Τάκης. Ένας σοβαρός άνθρωπος που του αρέσει η ζωή, είναι εξωματικός στρατό και αγαπά την εκπαίδευση. Είμαι μεγάλος πια. Έχω ζήσει πολλά. Μ' αρέσει η πειθαρχία και να μπορώ να αντιμετωπίζω μόνος μου τις δυσκολίες. Θέλω να αγαπήσουν αυτόν τον τρόπο ζωής και οι νέοι. Μπορώ να βοηθήσω. Μπορώ να βοηθήσω αγόρια να ανακαλύψουν τις ικανότητές τους. Καλημέρα. Παρτών! Ένα σημαντικό τρόπο που τον Τάκη είναι η αδερφή του Κατάλαβα, δεν μπορείς να έρθεις από το σπίτι. Δεν πειράζει, θα σου πω από το τηλέφωνο τα νέα μου. Λοιπόν, άκου. Εδώ και καιρό μου έχει έρθει μια τρελή ιδέα, έτσι για την αλλαγή, να φτιάξω μια ομάδα που να απασχολεί αγόρια κάθε ηλικίας και ξέρεις έτσι να αναπτύσσονται μέσα από αυτό, ρε παιδί μου, σωματικά, ψυχικά. Όχι, αδερφολέ μου, δεν έχω ψυχολογικά, ούτε βλέπω εφιάλτες. Απλά είναι ωραίο στις μέρες μας να βλέπεις τα αγόρια έτσι να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες της καθημερινότητας. Καλά, δεν ξέρω τι λες εσύ, πάντως αυτή η ιδέα θα γίνει πράξη μια μέρα. Γεια σου. Ελάτε μάγκες, καθίστε, ελάτε. Τι λέει τη νέα? Τελικά με το κοριτσάκι που λέγαμε, ψήθηκε ο άνταστας. Σκάστε ρε, πότε θα σοβαρευτείτε πια? Πότε? Ρε Τάκη, τι είναι αυτό που είδα στο Facebook? Ένα status λέει, τι είναι? Δεν έλεγε, εγώ τι είδα, έκανα και like. Για λέγε. Έλα ρε παιδιά, δεν καταλάβατε τώρα. Δηλαδή, θέλω να κάνω κάτι καινούριο, έτσι, κάτι πρωτοποριακό για μένα, αλλά πιο πολύ για τους νέους ρε παιδιά. Δηλαδή, εκπαίδευση, ζωή στη φύση, πειθαρχία, και έτσι καταλαβαίνετε. Όποιος είναι μέσα, που λέει. Εγώ είμαι μέσα. Κι εγώ μέσα με ρε. Θα ξεκινήσω με μια 10ημερη κατασκήνωση έτσι σε ένα χωριό, με αγόρια κατά προτίμηση μόνο. Καλά, εσύ πιάσε και ένα πυρόνι τώρα το γιορτάσουμε. Έφτασε! Πρόβοσιν! Στην υγειά μας. Στην υγεία των αγοριών. Στην υγειά του προσκοπισμού. Καλημέρα, ήρθα! Καλημέρα! Να βάλω καφέ? Όχι, κορδάκια! Α, ήπιες. Και για πες, ποιος καλός άνεμος σε φέρε εγώ εδώ, τι έγινε? Βόλτα μωρέ, ξέρεις, εσύ πώς πας? Ξέρω. Εγώ τα ίδια, καταλαβαίνεις. Βέβαια τρέξιμο, δουλειά, προσκοπισμός. Αφού σ' αρέσει. Μ' αρέσει, ναι, αλλά τώρα έχω κι άλλα στο κεφάλι μου. Δηλαδή, τα κορίτσια. Είναι πολλές κοπέλες που θέλουν να ασχοληθούν και αυτές με αυτό που κάνουν, που θα κάνουν τέλος πάντων τα αγόρια. Μου στέλνουν συνέχεια mail και με ρωτάνε πότε και αν θα δημιουργηθεί αυτό. Και σήμερα πάλι μου στείλαν, με παρακαλούσαν να ασχοληθώ μαζί τους. Η αλήθεια είναι πως θέλω πολύ να ασχοληθώ, αλλά δεν έχω χρόνο, δεν προλαβαίνω και δεν ξέρω τι να κάνω. Μάλλον χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Από μένα τι θέλεις, το ξέρεις. Εντάξει, άσε με να το σκεφτώ λίγο και βλέπουμε. Δεν έχεις να σκεφτείς τίποτα. Τα κορίτσια θέλουν, εγώ θέλω. Εσύ θέλεις, έκλεισε. Λοιπόν, θα το οργανώσεις εσύ, ωραία. Με τη βοήθειά μου πάντα. Να μην ανησυχείς για τίποτα. Θα πάρεις τις φίλες μου, στην Κέλλη, τη Βιτίνα και την Τόνη να συμμετέχουν. Προσκοπισμούς για κορίτσια. Ωραίο, Σώμα κοριτσιών οδηγών. Τι λες? Καλημέρα Τάκη μου. Έχω βγει, δεν θα αργήσω. Χθες βράδυ μίλησα στο chat με την Αγνή και μου είπε πως δεν με δέχτηκαν στην επιτροπή. Απογοητεύτηκα. Σκέφτομαι μήπως βοηθάει σε ένα για αρχή και μετά κάτι μπορεί να γίνει, μιας και το πρόβλημά τους είναι ότι είμαι μικρή. Θα μιλήσουμε όταν έρθω. Καλημέρα, Ολίβια.
Είμαστε εδώ με την Ολίβια, η οποία σήμερα πήρε το τίτλο της αρχαιοδικού και είναι το πρόσωπο της βραδιάς. Πείτε μας πώς νιώθετε. Είμαι πολύ ευτυχισμένη, όπως είναι λογικό, γιατί έχω δουλέψει πάρα πολύ γι' αυτό και αγαπώ αυτό που κάνω και δεν πρόκειται να σταματήσω να το κάνω. Σήμερα είναι 22 Φεβρουαρίου και είναι διπλή γιορτή, καθώς εκτός από τα γενέθλιά σας κερδίσετε και τον τίτλο της αρχαιοδικού. Πείτε μας ξανά πώς νιώθετε. Είναι ίσως από τα καλύτερα δώρα, μιας και εντάξει, το ήθελα πάρα πολύ αυτό, αλλά δεν είναι δώρο μόνο και για μένα, είναι και για το σύζυγό μου, μιας και έχει και αυτός γενέθλια σήμερα. Χρόνια μας πολλά, Τάκη. Έλα ρε. Τι κάνεις ρε. Απολαμβάνω τη φύση. Απολαμβάνω τον αέρα. Ποιος μου χαλάει τη συγκέντρωση! Παρτών! Τελικά με το κομμενάκι που είπαμε. Ρε Τάκη! Ρε Τάκη, είδα χτες ένα status στο Facebook, τι είναι? Ναι, και εγώ το είδα, κάνε και like. Για λέγε. Ρε, σκάστε, πότε θα ηρεμήσετε, σκάστε. Δεν το βοηθείτε, πότε. Ναι! Καλημέρα, αδερφούλα. Κάνεις εκεί. Παντελή, φέρνει καρδιά ρε, πρέπει να σπάσουμε την καρδιά για τη γυναικάρα μου ρε, τη γυναικάρα μου. Τα βρωτά. Είναι κάρα μου.